Ανακάλυψε μαζί μου όλα τα καλλισθενικά πάρκα της Αθήνας Part 7. Και σήμερα ήρθαμε στο καλλισθενικό πάρκο του Αλήμου. Έναν καινούριο χώρο, ο οποίος φτιάχτηκε πολύ πρόσφατα. Θα το βρεις στην παραλία της Μπάτης, δίπλα από τα γήπεδα του beach volley. Ο χώρος είναι αρκετά προσεγμένος, με αρκετά μονόζυγα καθώς και πολύζυγα. Έχει ειδικά διαμορφωμένο δάπεδο, στο οποίο μπορείς να κάνεις τις κάμψεις σου, καθώς και οι μάντες άμα θες να κάνεις έλξεις. Προσοχή όμως, γιατί τις Κυριακές και τα Σάββατα μαζεύει πολύ κόσμο. Περιέχει σανίδα για κοιλιακούς, ακόμα και δίζυγο, το οποίο είναι αρκετά στιβαρό στην κατασκευή του. Γράψε μου στα σχόλια το πάρκο που κάνεις τη γυμναστική σου. Like και follow για περισσότερα. Ανακάλυψε μαζί μου όλα τα καλλισθενικά πάρκα της Αθήνας Part 7. Και σήμερα ήρθαμε στο καλλισθενικό πάρκο του Αλήμου. Έναν καινούριο χώρο, ο οποίος φτιάχτηκε πολύ πρόσφατα. Θα το βρεις στην παραλία της Μπάτης, δίπλα από τα γήπεδα του beach volley. Ο χώρος είναι αρκετά προσεγμένος, με αρκετά μονόζυγα καθώς και πολύζυγα. Έχει ειδικά διαμορφωμένο δάπεδο, στο οποίο μπορείς να κάνεις τις κάμψεις σου, καθώς και οι